φωτογραφία δεν είναι ένα κλικ στη μηχανή και συλλάβαμε το θέμα, διότι είναι εύκολο να εκφράσουμε ιδέες και απόψεις. Είναι όμως δύσκολο να συλλάβουμε αισθήματα. Φωτογραφία πρέπει να απελευθερώνει την πραγματικότητα και τους ανθρώπους. Χρειάζεται μεγάλη προσπάθεια για να μην φθαρείς, να μην γίνεις κοινικός. Πολλοί καλλιτέχνες σήμερα φθύρονται, κουράζονται, γιατί κακά τα ψέματα ζούμε σε έναν κόσμο που η επιτυχία είναι τα χρήματα. Και εσύ τι είσαι, ο τελευταίος των Μοϊγανών δηλαδή? Απόφυγη ιδεολογίες, Γιάννα. Δεν ήθελε να γυρίσει στην Γερμανία γιατί είχε μια τόση Abneigung gegen Deutschland. Βρήκε τόσα πολλά λεπτομέρεια που για αυτήν ήταν σιγνάλα για έναν φασισμό που ακόμα υπάρχει. Είχαν ήδη και την Ελλάδα κριτική. Δεν θα έλεγε η Ελλάδα είναι το παράδεισο και εδώ είναι τα πάντα όμορφα και είχε ένα πολύ κριτικό μάτι προς την Ελλάδα. Δεν μου αρέσει ο καλλιτέχνης θεολόγος. Προτιμώ παρά τις δυσκολίες να μην γκρινιάζω. Ή βρίσκεις τη δύναμη να συνεχίσεις ή σταματάς. Είναι δικός σου λογαριασμός.